Υπάρχει ένας άγραφος νόμος που λέει ότι μπορούμε να φορτώνουμε το αυτοκίνητό μας όσο και με ό,τι θέλουμε. Πέρα όμως από τις προδιαγραφές του αυτοκινήτου υπάρχει και ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας που ορίζει με αυστηρό και ξεκάθαρο τρόπο τις απαγορεύσεις. Ως μέσο μεταφορικό το αυτοκίνητο είναι από κατασκευής ένα όχημα που μπορεί να προσφέρει λύσεις ποικιλοτρόπως στη μεταφορά πραγμάτων ή ατόμων. Ακόμη και γι' αυτό όμως υπάρχουν φυσικά όρια στο τι μπορεί να μεταφέρει και τι όχι. Όρια που μπαίνουν από τους ίδιους τους κατασκευαστές αλλά και από τον νόμο πολλές φορές σε συνδυασμό. Ας δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά που απαγορεύεται να μεταφέρουμε με το αυτοκίνητό μας μαζί με τους λόγους που οδηγούν στην απαγόρευσή τους. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας είναι πολύ σαφής για το πώς επιτρέπεται να φορτώνουμε το όχημά μας, ξεκινώντας ίσως με το πιο σημαντικό, το βάρος. Συγκεκριμένα στο άρθρο 32 αναφέρει ότι μετά τη φόρτωση του αυτοκινήτου μας, το μεικτό βάρος δεν επιτρέπεται να υπερβαίνει εκείνο που έχει οριστεί από τον κατασκευαστή και αναγράφεται στην άδεια κυκλοφορίας. Ο λανθασμένος τρόπος με τον οποίο ενδέχεται να φορτώσουμε το όχημά μας συγκαταλέγεται στις απαγορεύσεις ή, για να το θέσουμε πιο σωστά, σε εκείνα που δεν επιτρέπεται να κάνουμε όταν θέλουμε να μεταφέρουμε αντικείμενα με το αυτοκίνητό μας. Η λάθος φόρτωση μπορεί να προκαλέσει εκτός από υλικές ζημιές και σωματικές βλάβες σε εμάς τους ίδιους αλλά και στους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου. Σύμφωνα λοιπόν με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, το ίδιο το φορτίο πρέπει να τακτοποιείται και να στιβάζεται με τέτοιο τρόπο που να μην εκθέτει σε κίνδυνο τον οδηγό ή και τους επιβαίνοντες, αλλά και να μην προκαλούνται ζημιές από διαρροή ή πτώση του φορτίου στο δρόμο. Σε αυτό το σημείο μπορεί να ακουστεί περιττό, αλλά πρέπει να αναφέρουμε πως τα εξαρτήματα, καλώδια, σκοινιά, αλυσίδες, καλύματα κλπ. Που χρησιμοποιούνται για την ασφάλιση ή την προστασία του φορτίου πρέπει να σφίγγονται και να στερεώνονται καλά, όπως άλλωστε αναφέρει και ο ΚΟΚ. Το μεταφερόμενο φορτίο δεν θα πρέπει επίσης να παρεμποδίζει την ορατότητα του οδηγού ή να μειώνει την ικανότητά του πίσω από το τιμόνι ή να μειώνει την σταθερότητα του αυτοκινήτου κάτω από όλες τις συνθήκες. Φυσικά το φορτίο που μεταφέρουμε δεν θα πρέπει να ενοχλεί με οποιονδήποτε τρόπο και τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου, βάζοντάς τους σε κίνδυνο. Παράλληλα, τα πράγματα που έχουμε φορτώσει στο αυτοκίνητό μας δεν θα πρέπει να καλύπτουν τα εμπρός και πίσω φωτιστικά σώματα, τις πινακίδες κυκλοφορίας, το διακριτικό σήμα της χώρας απογραφής του οχήματος και τα όποια αντανακλαστικά στοιχεία φέρει το όχημα από τον κατασκευαστή του. Με τα φώτα καλυμμένα δεν κινδυνεύουμε μόνο να μην δούμε εμείς κάποιο όχημα, πεζό, ποδηλάτι ή ζώο, αλλά υπάρχει κίνδυνος να μην μας δουν ούτε αυτοί, πόσο μάλλον αν οδηγούμε τη νύχτα. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας απαγορεύει και τη μεταφορά αντικειμένων των οποίων το μήκος ξεπερνά ένα συγκεκριμένο όριο, με το τελευταίο να είναι διαφορετικό ανάλογα με το αυτοκίνητό μας. Ειδικότερα, το φορτίο απαγορεύεται να προεξέχει από το πίσω τμήμα του οχήματος περισσότερο από 30% του συνολικού μήκους του αμαξώματος. Ανάλογη απαγόρευση υπάρχει και για τα μοτοποδήλατα, τις μοτοσικλέτες και τα τρίτροχα οχήματα.
Εκεί το φορτίο απαγορεύεται να προεξέχει περισσότερο από 0,40 μέτρα από τις πλευρές τους, με την απόσταση να υπολογίζεται από την εξωτερική πλευρά του εμπρός προβολέα. Αν υπάρχει μάσκα ή φέρινγκ, τότε υπολογίζεται από το πιο ακραίο σημείο. Στην περίπτωση που θέλετε να μεταφέρετε αντικείμενα με το αυτοκίνητό σας που προεξέχουν από το πίσω τμήμα περισσότερο από το 30% του μήκους του αμαξώματος, ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας αναφέρει ότι απαιτείται προηγούμενη άδεια της κατά τόπον αρμόδιας τεχνικής υπηρεσίας. Μία ακόμη κατηγορία αντικειμένων που απαγορεύεται να μεταφέρουμε με το αυτοκίνητό μας είναι εκείνα που κατά τη μεταφορά τους έχουν επαφή με το έδαφος και από αυτή την επαφή προκύπτει φθορά του οδοστρώματος ή και δημιουργείται κίνδυνος για τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου. Η μεταφορά αντικειμένων που ακουμπούν στο έδαφος επιτρέπεται μόνο αν αυτά δεν προκαλούν φθορές ή κίνδυνο για τους υπόλοιπους χρήστες του δρόμου και ύστερα από ειδική άδεια της αρμόδιας κατά τόπον τεχνικής υπηρεσίας. Το διοικητικό πρόστιμο για τις παραπάνω παραβάσεις ανέρχεται στα 80 ευρώ, ενώ σε περίπτωση επικίνδυνης φόρτωσης μπορεί να επιβληθεί ακόμη και ακινητοποίηση του οχήματος σύμφωνα με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Στην άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου μας αναγράφεται ο μέγιστος αριθμός επιβατών που επιτρέπεται να μεταφέρουμε με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας να απαγορεύει τη μεταφορά περισσότερων ατόμων από αυτό. Κάτι που είναι λογικό αφού έχει να κάνει με τις προδιαγραφές του κατασκευαστή αλλά και με τον αριθμό των ζωνών ασφαλείας που βρίσκονται εντός του αυτοκινήτου. Απαγορεύεται επίσης και η μεταφορά παιδιών στη θέση του συνοδηγού τα οποία δεν έχουν συμπληρώσει το 12ο έτος της ηλικίας τους, εφόσον δεν συγκρατούνται με εγκεκριμένο σύστημα συγκράτησης κατάλληλο για την ηλικία. Απαγορεύεται φυσικά και η μεταφορά άνω του ενός ατόμου στη θέση του συνοδηγού. Για τις μοτοσικλέτες και τα μοτοποδήλατα απαγορεύεται η μεταφορά ανηλίκων έως 5 ετών με μοτοσικλέτα ή μοτοποδήλατο, επίσης εφόσον δεν συγκρατούνται με εγκεκριμένο σύστημα συγκράτησης κατάλληλο για την ηλικία, το ύψος και το βάρος τους. Να σημειωθεί ότι ο οδηγός που μεταφέρει περισσότερους επιβάτες από το προβλεπόμενο ή με λανθασμένο τρόπο τιμωρείται με διοικητικό πρόστιμο 80 ευρώ. Τέλος, με το προσωπικό μας αυτοκίνητο απαγορεύεται σε γενικές γραμμές να μεταφέρουμε εμπορεύματα, ενώ σε κάποιες περιπτώσεις αυτό επιτρέπεται εφόσον έχουμε μαζί μας τα απαραίτητα παραστατικά.